Είμαι σίγουρος πως θα έχεις δει πολλές ταινίες στις οποίες ο πρωταγωνιστής προσπαθεί να κάνει τα πάντα για να κερδίσει τη γυναίκα που του αρέσει και να προσπαθήσει να την πείσει ότι εκείνος είναι ο ιδανικός και ο έρωτας της ζωής του. Η σχέση τους περνάει από 40 κύματα, αλλά στο τέλος μένουν για πάντα μαζί και αγαπημένοι. Βέβαια, η πραγματικότητα μερικές φορές μπορεί να διαφέρει λίγο από αυτά που βλέπουμε στις ταινίες και συνήθως όσο περισσότερο την κυνηγάς, τόσο περισσότερο απομακρύνεται γιατί η έλξη πέφτει. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα πούμε πως όσο περισσότερο την κυνηγάς, τόσο περισσότερο απομακρύνεται. Πάμε! Βέβαια, υπάρχει περίπτωση να αναρωτιέσαι πως κάτσε ρε φίλε, περίμενε. Δηλαδή, εγώ δεν θα κάνω τίποτα, θα κάθομαι σπίτι μου και η γυναίκα που μου αρέσει θα μου έρθει delivery όπως έρχεται και η πίτσα. Αυτά δεν γίνονται ούτε στα παραμύθια ούτε στις ταινίες που έχω δει, παρόλο που συμβαίνουν άλλα περίεργα. Θα συμφωνήσω. Αυτό που θέλω να διαφοροποιήσεις μέσα στο μυαλό σου και κυρίως στον τρόπο σκέψης σου είναι πως υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στο κυνηγάω και στο διεκδικώ. Το διεκδικώ σημαίνει ότι εκφράζω δυναμικά τις προθέσεις μου. Το κυνηγάω όμως σημαίνει ότι δεν βάζω κάποιο χρονικό όριο μέχρι πότε θα συνεχίζω να διεκδικώ και να εκφράζω τις προθέσεις μου. Εδώ το κύριο ζήτημα είναι ο τρόπος σκέψης. Όταν κυνηγάς, έχεις έναν τρόπο σκέψης ο οποίος πλαισιώνεται κυρίως από δύο χαρακτηριστικά. Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι ότι προσπαθείς να πείσεις τη γυναίκα ότι αξίζεις να είναι μαζί σου και το δεύτερο είναι πως μπαίνεις σε μια διαδικασία στην οποία οτιδήποτε κι αν κάνει η γυναίκα, οποιοδήποτε ενδιαφέρον κι αν σου δείξει ή δεν σου δείξει, εσύ θα είσαι πάντα εκεί να ανταποκρίνεσαι, να κυνηγάς και να της προτείνεις για παράδειγμα να βγείτε, να της προτείνεις για παράδειγμα να πάτε για να βγείτε ένα ραντεβού, ενώ εκείνη να δείχνει ουσιαστικά ότι δεν είναι διαθέσιμη. Με λίγα λόγια, να είσαι πάντα δεδομένος. Η ικανότητα να εκφράζεις τις προθέσεις σου είναι πανίσχυρη. Όπως συνηθίζω να λέω, όταν δεν φοβάσαι την απόρριψη, όταν εκφράζεις τις προθέσεις σου και όταν εσύ ο ίδιος πιστεύεις ότι έχεις να προσφέρεις κάτι το οποίο αξίζει, είναι από τους σημαντικότερους ακρογωνιαίους λίθους του φλερτ. Όμως εδώ πέρα θα πρέπει να μπει μια διαχωριστική γραμμή και να τοποθετήσεις σε κάποιο σημείο τα κριτήριά σου. Δηλαδή, μέχρι πότε θα διεκδικείς και μέχρι πότε θα εκφράζεις τις προθέσεις σου. Τα είπατε, συζητήσατε, επικοινωνήσατε, φλερτάρατε, ανταλλάξατε τηλέφωνα, βγήκατε μια φορά, δεν βγήκατε μια φορά, ωστόσο κάπου βλέπεις ότι η επικοινωνία κολλάει. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν χρειάζεται ή βασικά θα πάρω την ευθύνη και θα πω δεν πρέπει να στηριζόμαστε μόνο στο τι μας λένε οι άλλοι, αλλά ο πραγματικός τρόπος σκέψης τους και οι πραγματικές τους προθέσεις στηρίζονται στις συμπεριφορές τους και στις πράξεις τους. Όταν κάποιος μας λέει για παράδειγμα ότι του αρέσουμε, αλλά δεν μας το δείχνει με πράξεις, για παράδειγμα δεν βγαίνουμε ποτέ, ή όταν βγαίνουμε ένα ραντεβού, ένα δεύτερο ραντεβού, δεν θα φιληθούμε ή δεν προκύπτει κάποιο ερωτικό ενδιαφέρον ή κάποια ερωτική κλιμάκωση, τότε δείχνει ότι δεν υπάρχει διαθεσιμότητα για τον οποιονδήποτε λόγο. Τα κίνητρα των άλλων ή τα κίνητρα της γυναίκας για το αν θα κάνει κάτι μαζί σου ή όχι, δεν είναι δική σου δουλειά να τα λύσεις. Όμως, όσο περισσότερο προσπαθείς να αποδείξεις ότι εσύ έχεις να σου προσφέρεις κάτι σημαντικό και από την άλλη η γυναίκα κάθεται σε μία θέση διαρκώς παθητική, χωρίς να προσφέρει και εκείνη κάποιο ενδιαφέρον ως ανταπόκριση, τότε ίσως χρειάζεται να προχωρήσεις παρακάτω. Σε οποιοδήποτε σημείο επικοινωνείς με μία γυναίκα, προβάλλεις διαρκώς τα επίπεδα αξιοπρέπειας, αυτοσεβασμού και κυρίως την προσωπική αξία που πιστεύεις ότι έχεις. Όταν κυνηγάς ανεφόρον ή χωρίς να περιμένεις να λάβεις και εσύ κάτι πίσω ως ανταπόκριση, ως επένδυση από τη μεριά της γυναίκας, τότε επικοινωνείς ότι ναι μεν εκφράζω τις προθέσεις μου, αλλά από μία θέση αδυναμίας. Μία θέση στην οποία θεωρώ ότι εγώ δεν έχω αξία και οποιαδήποτε στιγμή η γυναίκα θελήσει, 150 χρόνια να περάσουν, εγώ θα είμαι πάντα εκεί διαθέσιμος να ανταποκριθώ. Ωστόσο αυτό δεν είναι ελκυστικό γιατί δεν είναι αρενοπό χαρακτηριστικό. Αρενοπό χαρακτηριστικό είναι να εκφράζεις τις προθέσεις σου, αλλά σίγουρα με κάποιο όριο. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το ότι όσο περισσότερο κυνηγάς, τόσο περισσότερο απομακρύνεται. Να είσαι καλά!